δώσει στήριγμα ο Τόρες. Ο Μπέλιτς, ωραία πάσα. What does it take to be my wife? I told her make my hard, not my life. The party don't stop. The party don't stop. Κάμπελ πάτησε περιοχή, προσκλήσεις, γύρισε. The party don't stop. No, the party don't stop. The party don't stop. Με το The party don't stop. The party don't stop. Yeah, we're really going out. We're going out to have a good time. The party don't stop. Yeah, we're really going out. We're staying up way past your bedtime. The party don't stop. Στο Μήτρογλου αυτός δεν είχε κανένα πρόβλημα. Έσκαψε πολύ ωραία. Ο Μήτρογλου υποδέχτηκε την μπάλα στην περιοχή. Ο Σαβιόλα εκτελεί μπάλα κόντρα. 1-3 Ολυμπιακός το 73. Είναι 3 του Ολυμπιακού με 2 του Πλατανιά. Έχει μείνει ο Ζιμπουλάκης πίσω. Ανεβαίνει και ο Σαβιόλα. Κράτησε ο Βάης, πάει μόνος του. Εκπληκτικό γκολ. 1-4 στο 87. Ο Βάης διέσχισε όλο το γήπεδο και πλάσαρε το